Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Αθηνά και σήμερα θα σας δείξω τα σκυλιά μου για άλλη μία φορά. Αυτός είναι ο Ηρακλής, τον ξέρετε πάρα πολύ. Και εκείνος εκεί είναι ο Οδυσσέας. Σας είχα ρωτήσει αν θέλετε βιντεάκι ξανά με τα σκυλιά και το 94% είχε πει ναι, ή το 96% δεν θυμάμαι, ένα τα δύο. Οπότε κάνω το βιντεάκι γι' αυτό το λόγο. Η αλήθεια είναι, νομίζω, έχω ένα μήνα ή δύο να σας τους δείξω. Δεν έχουν αλλάξει, εντάξει. Ο Ηρακλής θέλει να βγει έξω σε λιγάκι, εντάξει. Και ο Οδυσσέας δεν ασχολείται καν. Έχει ένα καρπούζι εκεί πέρα που το τρώνε οι κότες εντωμεταξύ. Ηρακλή! Α, τέλεια. Το σκυλάκι το κακό από εδώ πήγε να πιει νερό και μετά δεν μας δίνει σημασία. Ηρακλή. Πόσο παίζει να προσπαθεί για να μην με κοιτάξει και να μην με ακούσει. Και καλά, εντάξει. Αλλά, Ηρακλή, σου μιλάω! Καλά, πάω στον Οδυσσέα. Προσπαθώ εδώ και πόσα λεπτά να τον φωνάξω. Παιδιά, εντάξει, δεν χρειάζεται να ανεβεί καν αυτό το βιντεάκι, δεν δείχνω και κάτι. Άμα βγάλω τις κότες και ζηλέψεις, μόνο αυτό θα σου πω. Ωραία. Εντάξει, πλάκα κάνω, το βιντεάκι θα ανεβεί, αλλά δεν δείχνω και κάτι. Ναι. Και αυτά από μένα και από μένα. Γεια σας!